Δεξιά του Αγίου βρίσκεται στη μονή Αγίου Παύλου Αγίου Όρους. Άχυρα άγλωτος, χείρα και γλώταν φύης, και χρυσή Θεού Μάξιμε, ψυχήν δίδος, η κάδη πρώτη πότμος, Μαξίμου ως εκάλυψεν. Ο Όσιος Μάξιμος ο Ομολογητής γεννήθηκε στην Κωνσταντινούπολη το 580 μετά Χριστόν, από πλούσιους και ευγενείς γονείς. Πραγματοποίησε λαμπρές θεολογικές, φιλολογικές και φιλοσοφικές σπουδές. Για τα πνευματικά αλλά και τα διοικητικά του χαρίσματα έγινε αρχιγραμματέας του Αυτοκράτορα Ηρακλείου. Παραιτήθηκε όμως γρήγορα για να υπερασπιστεί τις αλήθειες της πίστεώς του από την αίρεση των μονοθελητών. Γίνεται μοναχός και αρχίζει ένα σκληρό και ανελαίητο αγώνα κατά των αιρετικών. Στον αγώνα του αυτό συναντά πολλά εμπόδια, κυρίως από τον Αυτοκράτορα Κόνστα, ο οποίος ήταν υπέρμαχος των μονοθελητών και έφτασε στο σημείο να συγκαλέσει ψευδοσύνοδο, η οποία καταδίκασε και αναθεμάτισε τον Όσιο και τέλος τον παρέδωσε στον έπαρχο της πόλης για να τιμωρηθεί. Μαστιγώθηκε και τέλος του έκοψαν τη γλώσσα και το δεξί του χέρι. Το ακροτηριασμένο του σώμα άντεξε με θαυματουργικό τρόπο 3 χρόνια στην υπηρεσία της υγείας της ψυχής και ήταν η πιο εύγλωπτη μαρτυρία της πίστεως και της αφοσιώσεως του στο Θεό. Μετά από λιγοήμερη ασθένεια, άφησε τη μακάριά του ψυχή στον τόπο της εξορίας του. Το τίμιο λείψανό του ενταφιάστηκε το 662 μετά Χριστόν. Το τίμιο λείψανό του ενταφιάστηκε στη μονή Αγίου Αρσενίου στη χώρα των Λαζών. Από τον τάφο του έβγαινε φως κάθε νύχτα και φώτιζε την περιοχή, γεγονός που πιστοποιούσε την αγιότητά του.